Now we turn to our Cypriot colleague, Ms. Loitsidou. She is the municipal councillor of Engomi in Nicosia. She has been a member of the Municipal Council in Nicosia since 2001, and she's a full member of this Congress since 2007. So I now invite you to take the floor, and you also have 8 minutes. Κύριε Πρόεδρε, φίλοι συνάδελφοι, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση σας να μιλήσω εδώ σήμερα. Η Κύπρος είναι μια μικρή χώρα, αλλά διαδραματίζει ένα σημαντικό ρόλο στην ευρωμεσογειακή συνεργασία. Είναι επομένως σημαντικό για τις κυπριακές τοπικές αρχές να συμμετέχουν σε αυτή τη συζήτηση σήμερα και να παρουσιάσουν τις απόψεις τους σχετικά με ένα θέμα που φαίνεται τελικά να παίρνει τη θέση που του αρμόζει στον κατάλογο των προτεραιοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πριν προχωρήσω όμως στην ανάπτυξη του ως θέματος, πιστεύω ότι είναι χρήσιμο να κάνω μια σύντομη αναφορά στις τοπικές αρχές που λειτουργούν στην Κύπρο, στους Δήμους και τις κοινότητες. Οι Δήμοι καλύπτουν ποσοστό 65% περίπου του πληθυσμού, ενώ οι κοινότητες στο υπόλοιπο μέρος του πληθυσμού. Οι κύριες αρμοδιότητες των Δήμων είναι η κατασκευή, συντήρηση και φωτισμός των δρόμων, η συλλογή, απόθεση και επεξεργασία των σκουπιδιών, η προστασία και βελτίωση του περιβάλλοντος και της καλής εμφάνισης του Δήμου, η κατασκευή, βελτίωση και συντήρηση πάρκων και χώρων πρασίνου και η προστασία της δημόσιας υγείας. Το Δημοτικό Συμβούλιο έχει εξουσία να προωθεί, ανάλογα με τις οικονομικές δυνατότητές του, αρκετούς άλλους τομείς και δραστηριότητες όπως οι τέχνες, η παιδεία, ο αθλητισμός και οι κοινωνικές υπηρεσίες. Οι φορολογίες, τα τέλη και δικαιώματα αποτελούν τη σημαντικότερη πηγή εσόδων των Δήμων, ενώ οι κρατικές χορηγίες αντιπροσωπεύουν μόνο μικρό ποσοστό των τακτικών εσόδων τους. Η κυβέρνηση επιχορηγεί έργα υποδομής που αναλαμβάνουν οι Δήμοι και το ύψος της κρατικής χορηγίας εξαρτάται από το είδος του συγκεκριμένου έργου και τις ανάγκες και δυνατότητες του κάθε Δήμου. Οι ετήσιοι προϋπολογισμοί των Δήμων υποβάλλονται μέσω του Επάρχου για έγκριση στο Υπουργικό Συμβούλιο και οι λογαριασμοί τους υπόκεινται σε ετήσιο έλεγχο από το Γενικό Ελεγκτή της Δημοκρατίας. Οι αρμοδιότητες και τα έσοδα των κοινοτήτων είναι παρόμοια με αυτά των Δήμων, αλλά σε μικρότερη εμβέλεια. Οι Δήμοι και οι κοινότητες αποτελούν το πρώτο και μόνο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης στην Κύπρο. Για διοικητικούς λόγους, η Κύπρος είναι διαιρημένη σε 6 επαρχίες. Κάθε επαρχίας προείσταται ο έπαρχος, ο οποίος είναι ανώτερος δημόσιος υπάλληλος που διορίζεται από την κυβέρνηση ως τοπικός εκπρόσωπός της. Τώρα, για ποιους βασικούς λόγους θεωρούμε την Ευρώπη σημαντική για την τοπική αυτοδιοίκηση και την τοπική αυτοδιοίκηση σημαντική για την Ευρώπη? Πρώτον, η νομοθεσία. Ένα σημαντικό κομμάτι της ευρωπαϊκής νομοθεσίας που σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες αγγίζει το 70%, επηρεάζει άμεσα τις τοπικές αρχές. Δεύτερο, χρηματοδότηση. Για πολλές τοπικές αρχές, οι χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια σημαντική πηγή για την ανάπτυξη των περιοχών τους. Τρίτο, υλοποίηση. Οι τοπικές κοινωνίες συνεισφέρουν στην ποιοτική βελτίωση και επιτυχία των ευρωπαϊκών πρωτοβουλειών και πολιτικών με πρακτικούς τρόπους και τις καθιστούν πιο λειτουργικές και αποτελεσματικές. Ανταλλαγή εμπειριών. Οι τοπικές αρχές κάθε ευρωπαϊκής χώρας μπορούν να κερδίσουν πολλά από την ανταλλαγή εμπειριών με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, φέρνοντας την Ευρώπη πιο κοντά στον απλό πολίτη. Οι τοπικές αρχές που βρίσκονται κοντά στους πολίτες μπορούν να τους φέρουν πολύ πιο κοντά στην ιδέα της Ενωμένης Ευρώπης. Οι τοπικές αρχές στην Κύπρο παρακολουθούν και συμμετέχουν στα διεθνή δρόμενα, ιδιαίτερα μετά την ένταξή τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουν πολύ ενεργό ρόλο και αναπτύσσουν σχέσεις και συνεργασίες με τα όργανα, σώματα και υπηρεσίες που αφορούν στις τοπικές αρχές. Όπως είναι γνωστό, οι πόλεις και τοπικές αρχές, ως τα επίπεδα διακυβέρνησης που βρίσκονται πιο κοντά στους πολίτες, παίζουν και θα συνεχίσουν να παίζουν ένα κρίσιμο ρόλο στην εξασφάλιση υψηλής ποιότητας ζωής για τους πολίτες τους. Επομένως, σε συνάρτηση με τη νέα ευρωμεσογειακή συνεργασία και προκειμένου να επιτευχθεί η καλύτερη διακυβέρνηση στις πολιτικές για τη Μεσόγειο, είναι απαραίτητο οι πόλεις και οι τοπικές αρχές και από τις δύο ακτές της Μεσογείου να εμπλέκονται στις διαδικασίες χάραξης πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των εθνικών κυβερνήσεων. Ο ευρωμεσογειακός διάλογος που προωθήθηκε στη Βαρκελόνη του 1995 επιδίωξε τη δημιουργία μιας κοινής αγοράς στη λεκάνη της Μεσογείου, η οποία θα οθούσε την οικονομική και κοινωνική ένταξη, ανάπτυξη με την πρόθεση δημοσίων και ιδιωτικών επενδύσεων. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, πρέπει να επιταχύνουμε τον ρυθμό προς μια ευρωμεσογειακή ζώνη ελεύθερων συναλλαγών μέχρι το 2010.
Η δημιουργία μιας Ευρωμεσογειακής Ένωσης θα μπορούσε να επιτύχει τη συνολική κατάργηση των δασμολογικών εμποδίων για τα βιομηχανικά αγαθά και την αμοιβαία φιλελευθεροποίηση του εμπορίου και αργίας στην ευρύτερη περιοχή. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι παρόλο που θέματα συνδεδεμένα άμεσα ή έμεσα με την οικονομική κρίση δεν λείπουν από τις ημερήσιες διατάξεις διεθνών συνεδριάσεων, εντούτοις η ευρωμεσογειακή συνεργασία παραμένει ψηλά στις προτεραιότητες των διεθνών οργάνων. Ένας από τους κύριους στόχους του ευρωμεσογειακού διαλόγου θα πρέπει να είναι η εγκαθίδρυση της δημοκρατίας και της ειρήνης στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου. Με αυτό ακριβώς το σκεπτικό, η Επιτροπή των Περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με μια γνωμοδότηση πρωτοβουλίας που εγκρίθηκε κατά τη διάρκεια της πρόσφατης ολομελιάς της, αναγνώρισε τον αυξανόμενο ρόλο ζωτικής σημασίας αυτών της διπλωματίας των πόλεων. Η γνωμοδότηση συντάχθηκε από την Κύπρια κυρία Ελένη Λουκαΐδου, Δημοτικό Σύμβουλο Λευκωσίας, την οποία γνωρίζει και συνεργάζεται πολύ ο κύριος Βαντεμπράντε. Η διαδικασία για την εγκαθίδρυση της δημοκρατίας και της ειρήνης γύρω από τη Μεσόγειο θα πρέπει να ξεκινήσει πρωταρχικά στο τοπικό επίπεδο. Οι περιφερειακές και τοπικές αρχές πρέπει να εμπλακούν σε όλη τη διαδικασία της Βαρκελόνης, καθώς αποτελούν παράγοντες κλειδιά για την εμβάθυνση και βελτίωση της ευρωμεσογειακής συνεργασίας. Επιπλέον, οι περιφερειακές και τοπικές αρχές, στα πλαίσια του διαλόγου που θα διεξάγουν, θα πρέπει να ασχοληθούν και με τομείς όπως την ανάπτυξη των διαμεσογειακών δικτύων μεταφορών και ενέργειας, την ανάπτυξη των υποδομών και την προστασία του περιβάλλοντος. Οι τοπικές αρχές μπορούν επίσης να συμμετάσχουν στην προώθηση της συνεργασίας σε τομείς όπως η δικαιοσύνη, η ασφάλεια και η ελευθερία, συμπεριλαμβανομένης και της μετανάστευσης. Η συμμετοχή των τοπικών και περιφερειακών αρχών στην ευρωμεσογειακή συνεργασία διακρίνεται σε δύο είδη. Αφενός την πολιτική του συμμετοχή και αφετέρου στην επιχειρησιακή του συμμετοχή στα προγράμματα συνεργασίας. Σε πολιτικό επίπεδο, τόσο η Σύνοδος Κορυφής για την Ένωση για τη Μεσόγειο, η οποία πραγματοποιήθηκε στο Παρίσι στις 13 Ιουλίου του 2008, όσο και η Διάσκεψη Υπουργών Εξωτερικών που πραγματοποιήθηκε στις 4 Νοεμβρίου του 2008 στη Μασσαλία, αναγνώρισαν τον ρόλο των τοπικών αρχών. Τώρα, σε επιχειρησιακό επίπεδο, η νέα προσέγγιση της ευρωπαϊκής πολιτικής γειτονίας συνδυάζει για πρώτη φορά την εξωτερική βοήθεια και τα διαρθρωτικά ταμεία προς ένα άμεσο όργανο διασυνοριακής συνεργασίας μεταξύ των τοπικών και περιφερειακών αρχών και στις δύο πλευρές των συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η εν λόγω διαδικασία έχει υποστηριχθεί με προϋπολογισμό της τάξης του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ για τα επόμενα 7 έτη. Ο ευρωμεσογειακός διάλογος και η ευρωπαϊκή πολιτική γειτονίας έχουν μια άριστη δυνατότητα να εξασφαλίσουν την καλή διακυβέρνηση στις νότιες μεσογειακές χώρες και της πόλης, εάν οι αρμοδιότητες μοιράζονται στα διαφορετικά επίπεδα κυβέρνησης και εστιάζουν στις ανάγκες των πολιτών σε πλήρη συμμόρφωση με τις αρχές της επικουρικότητας και της εγκύτητας στους πολίτες. Διαφορετικές πλατφόρμες, οργανισμοί και δίκτυα στην Ευρώπη εργάζονται καθημερινά για την προώθηση και την ενίσχυση της ευρωμεσογειακής συνεργασίας. Θα αναφερθώ μόνο σε κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα κυπριακής συμμετοχής σε τέτοιους φορείς, προκειμένου να διαφανεί η πολυεπίπεδη ενασχόληση με το εν λόγω θέμα. Κατά πρώτο, στο Κογκρέσο των Τοπικών Αρχών και Περιφερειών του Συμβουλίου της Ευρώπης, από το βήμα του οποίου σας απευθύνομαι, επιτελεί σημαντική δουλειά σε πολιτικό επίπεδο με τις χώρες της νότιας ακτής της Μεσογείου. Οι κυπριακές τοπικές αρχές συμμετέχουν εδώ και καιρό σε αυτή τη διαδικασία και θα συνεχίσουν να το πράττουν. Η Επιτροπή των Περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις 7 του Οκτώβριου 2008 ενέκρινε την ίδρυση της Ευρωμεσογειακής Περιφερειακής και Τοπικής Συνέλευσης. Οι κυπριακές τοπικές αρχές θα συμμετέχουν στη νέα αυτή σημαντική πρωτοβουλία που θέτει νέα δεδομένα στο διάλογο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις τοπικές αρχές των γειτόνων μας νότια. Εξάλλου, η Επιτροπή των Περιφερειών ίδρυσε στις 12 του Φεβρουαρίου του 2009 τη Διαπεριφερειακή Ομάδα Μεσόγειος. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Αντιπροσωπείας στην Επιτροπή των Περιφερειών, κ. Γεωργίου, θα είναι αντιπρόεδρος της ομάδας, ενώ στην ομάδα συμμετάσχουν και άλλοι 3 εκπρόσωποι των Κυπριακών τοπικών αρχών. Οι κυπριακές τοπικές αρχές παρακολουθούν επίσης τις εργασίες της Μεσογειακής Επιτροπής των Ηνωμένων Πόλεων και Τοπικών Κυβερνήσεων, που ασχολείται με τη διαδικασία της Βαρκελόνης και διευκολύνει την ανταλλαγή απόψεων σχετικά με τα εδαφικά ζητήματα, τις χρηματοδοτικές και άλλες ευκαιρίες και προσπαθεί να προσδιορίσει τις προσδοκίες και τους θεματικούς τομείς προτεραιότητας και επέμβασης των τοπικών και περιφερειακών αρχών. Η Ένωση Δήμων είναι επίσης μέλος του Συμβουλίου Ευρωπαϊκών Δήμων και Περιφερειών, που εργάζεται για την προώθηση των αδερφοποιήσεων με τους νότιους εταίρους μας και ακολουθεί στενά την ευρωμεσογειακή συνεργασία τόσο στο πολιτικό όσο και στο επιχειρησιακό επίπεδο. Η Συνέλευση των Περιφερειών της Ευρώπης έχει δημιουργήσει μια ομάδα εργασίας περιφέρειες της Μεσογείου.
Η Ένωση Δήμων Κύπρου έχει γίνει μέλος της συνέλευσης το 2006 και παρακολουθεί στενά και αυτές τις εργασίες. Ο Σύνδεσμος Ευρωπαϊκών Συνοριακών Περιφερειών έχει δημιουργήσει επίσης μια ομάδα εργασίας εξωτερικά σύνορα, η οποία ασχολείται μεταξύ άλλων με τα ζητήματα σχετικά με τις περιφέρειες του Νότου. Ο Σύνδεσμος έχει οργανώσει διάφορα γεγονότα σχετικά με τη συνεργασία στη Μεσόγειο. Οι Δήμοι της Κύπρου ακολουθούν στελά όλες αυτές τις ενέργειες. Η μόνιμη Επιτροπή Ευρωμεσογειακής Συνεργασίας των Τοπικών και Περιφερειακών Αρχών καθιερώθηκε μετά από πρωτοβουλία του Συμβουλίου Δήμων και Περιφερειών της Ευρώπης και της Αραβικής Οργάνωσης Πόλεων στο Παλέρμο τον Νοέμβριο του 2000. Η Ένωση Δήμων Κύπρου συμμετέχει στην Επιτροπή ως ιδρυτικό και πλήρες μέλος από την αρχή αυτής της προσπάθειας. Το Δίκτυο των Ανατολικών Παραμεθόριων Περιοχών της Ευρώπης είναι μια διαπεριφερειακή πρωτοβουλία που στοχεύει στην αύξηση της συνεργασίας μεταξύ των περιφερειών της Ανατολικής Συνοριογραμμής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η επίσημη λειτουργία του δικτύου ξεκίνησε το Δεκέμβριο του 2005. Η Ένωση Δήμων αποτελεί και εδώ ιδρυτικό μέλος του δικτύου. Οι κυπριακές τοπικές αρχές παρακολουθούν επίσης στενά τις εργασίες της Διαμεσογειακής Επιτροπής της Διάσκεψης των Περιφερειακών Θαλάσσιων Περιοχών και της Ένωσης των Ευρωμεσογειακών Νησιών. Τέλος, διάφοροι δήμοι και κοινότητες από μόνοι τους, έξω και πέρα από την ομπρέλα της Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων, συμμετέχουν είτε σε δίκτυα που εργάζονται για μεσογειακά ζητήματα, είτε στα πλαίσια διμερών σχέσεων με τοπικές αρχές μεσογειακών χωρών εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ως πιο πάνω συνάγεται ότι υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός φορέων που εργάζονται για την υλοποίηση της ευρωμεσογειακής συνεργασίας. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο οι ενέργειες θα πρέπει να γίνονται συντονισμένα και ομαδικά, προκειμένου να επιτευχθούν τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Αγαπητοί συνάδελφοι, η συμμετοχή κάθε τοπικής αρχής είναι κρίσιμη για την επιτυχία της ευρωμεσογειακής συνεργασίας. Οι διάφοροι οργανισμοί είναι φορείς διαφορετικών απόψεων και ιδεών και πρέπει να λαμβάνονται υπόψη σε ίση βάση στα πλαίσια ενός παραγωγικού διαλόγου. Εν τούτης, ο συντονισμός όλων αυτών των φορέων είναι ακόμα πιο σημαντικός προκειμένου οι τοπικές κοινωνίες γύρω από τη Μεσόγειο να έχουν μια ισχυρή και καθαρή φωνή. Είμαι βέβαιη ότι εμείς στο Κογκρέσο των Τοπικών Αρχών και Περιφερειών μπορούμε να αξιολογήσουμε όλες αυτές τις ενέργειες από όπου και αν προέρχονται και συντονίζοντας τις να πετύχουμε το σκοπό μας που δεν είναι άλλος από μια καλά δομημένη ευρωμεσογειακή συνεργασία. Σας ευχαριστώ θερμά που με ακούσατε. Thank you. Thank you very much.